δουλεύει αυτό. Σας σηκωθώ και να ζουμέρω την τσάντα μου. Εντάξει, πάω να ξυπνήσω και τη μεγάλη. Ναι, αυτός είναι ο Γεράσιμος και αυτός είναι ο Αποστόλης. Τώρα πάω να ξυπνήσω την Άννα, παιδιά. Άννα, καλημέρα. Πρώτη μέρα, σχολείο. Τέλεια, σχολείο, ναι, καλά. Θα φάω πρωινό τώρα. Δεν χρειάζεται να πάω από κάτω. Θα φάω το πρωινό εδώ. Λαγκάρι. Και θα πιω και λίγο νεράκι. Δεν μ' αρέσει το σχολείο. Θα κοιμηθώ άλλο. Θα βάλω το ναι, το έχω ήδη. Θα πάω λίγο τουαλέτα και θα πλύνω τα χέρια μου. Μόλις έκλασα στην αληθινή ζωή. Τώρα έκλασα και στο τοκαμπόκα. Καζανάκι. Αλλιώς άμα δεν πατήσω καζανάκι, η μάνα μου θα με σκοτώσει και θα μου ρίξει παντόφλα. Πλάκα. Όχι αυτό. Κατά λάθος. Δεν θέλω να πω σχολείο. Ναι, και πρέπει να ετοιμάσω τα πράγματα μου πριν είναι η πρώτη μέρα σχολείο. Ξέχασα τελείως, ρε φίλε. Τόσο ηλίθια που είμαι. Από τα κινητά, συγγνώμη, να μην παίζετε πολύ κινητά, παιδιά. Αλλιώς θα τελειώσετε έτσι. Λοιπόν, σήμερα θα βάλω την φυσική μου, την χημεία μου και τη μουσική μου.